νόη. Κλακ, τα πανάμτα μνήτα, CMHK. Έντρα στο φελό που επιπλέει. Αυτό που μας συμβαίνει είναι το δάχτυλο με το κουμπί του play. Οι μαλάκες είναι ανάγκη, το ξέρετε ήδη. Φρέσκο στα, είναι πουλίδι. Γινόμαστε το μπράβ στο βαρετό σας παιχνίδι. Τζέντλεμαν της καλής κοινωνίας τσαπλάνει. Της κακής κοινωνίας το καλύτερο κάνει. Το στόχα μου δίκανο μπαμ κάνει. Κυρίες μου και κύριοι, η ειλικρίνεια μόνο φτάνει. Αν βλέπεις τους ανθρώπους σαν ταμπέλες μαν, ξέρεις τι, δεν σου αξίζει μακριά. Θέλεις για ούτωμα και πουλο τρελό. Για τη βλαγία δεν διαβρεύεται μπρο, ούτε καν. Επιπολιτός, ταρακοποιός, λος. Υπεράνω βάζεις υποψίας της καλής ευκαιρίας ο κοινικός.